Ανησυχία προκαλεί στους πολίτες η αύξηση κρουσμάτων κορονοϊού στην Κρήτη, με ορισμένους να εκτιμούν ότι η κατάσταση θα χειροτερέψει ακόμη περισσότερο το επόμενο χρονικό διάστημα. Εάν προσέχαμε όπως έπρεπε, με τα μέτρα τα οποία ήταν ελαφρότερα πιο μπροστά, τότε θα είμαστε κανονικά. Τώρα, έτσι όπως πάμε, τελικά θα καταλήξουμε σε lockdown. Για τις ανάγκες του ρεπορτάζ, επιβιβαστήκαμε στα μίνι μπας του Ηρακλείου, διαπιστώνοντας ότι οι επιβάτες φορούν μάσκα, ωστόσο οι αποστάσεις ασφαλείας είναι δύσκολο να τηρηθούν. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, διότι δεν τηρείται η απόσταση. Τηρούνται τα μέτρα, τηρούνται οι αποστάσεις. Όχι. Είμαστε πολύ κοντινά, αλλά εντάξει. Και εσείς είστε ένα μέτρο απόσταση. Ούτε 10 πόντους, όχι ένα μέτρο. Αλλά τι να κάνεις. Αυτό μας βάλανε τα μεγάλα και μας βάλανε τα μικρά. Απλώς ο εξαρισμός είναι ένα πρόβλημα, δηλαδή δεν έχεις την αίσθηση του ανοιχτού παράθυρου καθόλου. Μάσκα φοράνε όλοι. Το θέμα είναι να μην συνοστίζονται πολύ και εδώ μέσα, δηλαδή θα έπρεπε να γίνεται ένας έλεγχος και εδώ. Το πρωί ήταν γεμάτο, μιλάμε κόσμο και μεγάλοι άνθρωποι. Που τι ώρα? 10. Πριν λίγες μέρες ήθελα να πάρω το λεωφορείο για να γυρίσω στο σπίτι μου, Αλικαρνασσό, και ήταν γεμάτο. Δεν μπήκα. Δεν τα μέτρησα ακριβώς πόσα ήταν, αλλά ήταν άτομα τα οποία δεν μπορούσα εγώ να μπω μέσα. Ήταν πολλά. Να μπαίνουν, όπως είπε και η κοπέλα προηγουμένως, τα άτομα που επιτρέπεται να μπουν. Άμα δεν προσέξουμε εμείς οι ίδιοι. Εγώ είδα κόσμο, δεν μπήκα. Τηρούνται οι αποστάσεις. Κοιτάξτε να δείτε, οι αποστάσεις δεν μπορούν να τηρηθούν παντού. Έτσι, ορισμένα πράγματα πρέπει να τα αποδεχτούμε. Φτάνει να προσέχουμε τα υπόλοιπα. Βεβαίως τηρούνται όλοι. Γέροι, παιδιά, όλοι. Προσέχουμε πιο πολύ. Και μεγάλη και μικρή. Αυτό είναι παράδειγμα για εμάς. Πολίτες που μετακινούνται με τα μίνι μπας και τα αστικά λεωφορεία περιγράφουν πόσο δύσκολη είναι η τήρηση των μέτρων στις μετακινήσεις με τα μέσα μαζικής μεταφοράς, ενώ παράλληλα υποστηρίζουν ότι ορισμένες φορές καταγράφονται φαινόμενα συνωστισμού. Συνωστισμός, μεγάλος συνωστισμός. Πάρα πολύ κίνηση. Ο ένας πάνω στον άλλο. Εγώ κατεβαίνω κέντρο. Σήμερα εδώ με έφερε ο άντρας μου για να μην. Μπω σε λεωφορεία, τώρα βέβαια θα φύγω. Τόσα πολλά άτομα. Πάρα πολλά. Εν τω μεταξύ, 80 πρόστιμα για μάσκες και για νυχτερινή μετακίνηση επιβλήθηκαν χθες στο νησί μας, πρώτη μέρα εφαρμογής των νέων μέτρων ανάσκεσης της διασποράς του κορονοϊού. Όπου δεν πίπτει λόγος, πίπτει ράβδος. Συνολικά 63 ήταν τα πρόστιμα για τη μη χρήση μάσκας, με τα περισσότερα να βεβαιώνονται σε Ηράκλειο και Χανιά, ενώ 17 ήταν τα πρόστιμα για παραβάσεις περιορισμού μετακίνησης, καθώς υπήρξαν πολίτες που κυκλοφορούσαν μετά τις 12 τα μεσάνυχτα παρά τις απαγορεύσεις. Στο πλαίσιο των ελέγχων, επιβλήθηκε πρόστιμο 5.000 ευρώ σε μπαρ στη Χερσόνησο για παραβίαση ωραρίου, καθώς και αναστολή λειτουργίας του για χρονικό διάστημα 15 ημερών.